Η τρίπλα πίσω από την πλάτη, αλλά δεν βρήκε στόχο. Γρήγορη επίθεση και πάλι, όπως το διαβλέψαμε, με τον Καρ να ευστοχεί για το 5-0. Δίδυμο με τον Φιλιππάκο στη ρακέτα. Όσμπορν πιο ελαφρύς ψηλός, περισσότερο forward. Για την ώρα εναλλακτική λύση. Ο Καρ πάει κατά μέτωπον και θα πάει την διαφορά. Ντε Σόουζα αρκετά μακριά, αλλά μας έδειξε ότι έχει και τρίποντο. Καρ πάει κατά μέτωπον, ήθελε να πασάρει, άρπαξε την μπάλα ο Ντε Σόουζα, τελειώνει τη φάση. Στο άλλο πέταλο έκλεψε ο Γκάλινα, το Καρ πάει μόνος του, είναι καλός στα τελειώματα από δεξιά συνήθως. Όπως τώρα 30, σαν είναι αρκετά αποτελεσματικό στην πίεση πάνω στον Καρ, τον βλέπουμε κολλημένο βδέλα πάνω στον αντίπαλό του. Ήρθε βοήθεια, πήρε το maximum και καλάθι και φάουλ ο Καρ. Ο Φιλιππάκος παραπιθετικό, δεν συγκρατεί την μπάλα. Φτάνει στα χέρια του Καρ, έχει ανοιχτό γήπεδο, ωραία reverse, ελευθερώνεται. Πάει σε ένα ακόμα drive και ευστοχή. Σπουδαίος Καρ στις τελευταίες επιθέσεις.